Γεια σας φίλοι του Investor Blog. Για πολύ καιρό δεν έχω γράψει, το έχω εμφανιστεί, δεν έχω τόσο πολύ χρόνο, αλλά θεώρησα σωστό να κάνω ένα βίντεο έτσι πολύ σύντομο, χωρίς καθόλου editing, γιατί συμβαίνει κάτι που δεν το έχω ξαναζήσει στα περισσότερα από 25 χρόνια εμπειρίας που έχω και ασχολούμαι με το value investing. Και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πετυχαίνω αποδόσεις της τάξης του 20% ας το πούμε ετησίως, τελευταία στην Ελλάδα. Στην Αγγλία έχω πει πως δεν τα πάω τόσο καλά και στην Αμερική που είχα βασικά κάποιο μικρότερο χαρτοφυλάκιο, αυτή τη στιγμή να εξηγήσω λοιπόν ότι όταν μιλάμε για αποδόσεις 20% ετησίως, μιλάμε πάλι για εξωφρενικά μεγάλες αποδόσεις. Αλλά αυτό σημαίνει ότι κάποιες χρονιές κανείς θα έχει ένα συν 30%, πώς θα να πούμε για μένα η προηγούμενη χρονιά στην Ελλάδα. Κάποια άλλη χρονιά μπορεί να έχει 0%, κάποια χρονιά μπορεί να έχει το 20%. Είναι πολύ, πολύ, πολύ δύσκολη απόδοση κανείς για να την κρατήσει, αλλά τα τελευταία χρόνια είναι μια απόδοση που την έχω πετύχει τουλάχιστον στην Ελλάδα και όχι στην Αγγλία, όπου οι αποδόσεις τους είναι σχεδόν μηδενικές. Λοιπόν, στην Αμερική όμως αυτό που συμβαίνει για πρώτη φορά είναι στη διάρκεια του τελευταίου 12 μήνου το χαρτοφυλάκιο το αμερικάνικο, το οποίο ήταν ένα μικρό χαρτοφυλάκιο και πλέον δεν είναι, έχει πετύχει στη διάρκεια ενός έτους, τους τελευταίους 12 μήνες, μια απόδοση της τάξης του 170%. Αυτό είναι κάτι που δεν το έχω ξαναδεί, γιατί σκεφτείτε ότι αφορά ολόκληρο χαρτοφυλάκιο, δεν αφορά μόνο μια μετοχή. Όμως σχετίζεται περισσότερο με μία ή δύο μετοχές σε μεγαλύτερο βαθμό. Και όπως καταλαβαίνετε, τις μετοχές ποιες μπορεί να είναι, έχουν να κάνουν με τους ημιαγωγούς, με τις μνήμες και ίσως πέρασε απαρατήρητο, μιας και δεν γράφω συχνά, το τελευταίο μου άρθρο, το οποίο ήταν περίπου 1,5 χρόνο πριν. Έχω τη μεγάλη τύχη να δουλεύω για μια εταιρεία fintech και είμαι στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, οπότε για μένα ήταν πολύ ξεκάθαρο η, η υπολογιστική ισχύ που θα χρειαστούμε. Αν θέλετε μπείτε και διαβάστε, το εξηγώ και εξηγώ επίσης γιατί η καλύτερη μορφή επένδυσης είναι κάτι που το έχω καταλάβει από πιο πίσω, αλλά το έγραψα περίπου 1,5 χρόνο πριν. Και θέλω να το μοιραστώ αυτό γιατί είναι και μια, ας το πούμε, εμπειρία και ένα μάθημα που έρχεται πρώτη φορά στη ζωή μου, πως η βαθιά γνώση του να είναι κανείς επενδυτής, καμιά φορά είναι πολύ τυχερό να συμπέσει με μια ειδική γνώση που μπορεί να έχει. Και αυτό έρχεται πάρα πολύ στη ζωή, θα έρθει πολύ σπανίως. Αλλά για να αρπάξει κανείς αυτή την ευκαιρία πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλαβαίνει επίσης τις αποτιμήσεις. Επίσης, παρότι οι αποδόσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες, δηλαδή ίσως η Micron να έχει σχεδόν δεκαπλασιαστεί από την τιμή στην οποία την αγόρασα, παρόλα αυτά δεν πουλάω. Για να έχει κανείς αυτή την αυτοπεποίθηση, θα πρέπει κάπως να ξέρει ότι αυτού του τύπου η ανάγκη για υπολογιστική ισχύ δεν κοπάζει και να καταλαβαίνει, και αυτό δεν είναι κάτι που συνέβη ξαφνικά. Συμβαίνει και θα σας δείξω κάτι εδώ. Το Open Router στα αμερικάνικα. Αυτό εδώ είναι αρκετά αντιπροσωπευτικό της κατανάλωσης των token. Και αυτό έχει να κάνει με τα API και η μεγάλη τύχη που είχα στη δουλειά μου να χρησιμοποιούμε αυτά τα API και να τα καταναλώνουμε και να καταλαβαίνω πόσο μεγάλη είναι η αξία αυτών, πόσο αυτό θα γιγαντωθεί και θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο και από το trading. Όλα αυτά που λέγανε ότι το trading είναι φούσκα και ότι
Βλέπετε τι γίνεται με την ανθρώπικο, ότι μέσα σε ένα χρόνο το 1 δις revenue έγινε 9, το 9 έγινε 50. Εγώ το καταλαβαίνω πολύ καλά, δεν με εκπλήσει, το βλέπω μήνα-μήνα πόσο πολύ αυξάνουμε την κατανάλωση στα API και στα tokens και καταλαβαίνω και γιατί γίνεται και δεν θέλω να πω περισσότερα, αλλά καταλαβαίνω και γιατί δεν θα σταματήσει σύντομα. Άρα αυτό θα απαιτήσει φοβερά μεγαλύτερη υπολογιστική σχέση. Ακόμα και να έχουμε κάποιο βραχυπρόθεσμο, κάτι βραχυπρόθεσμο, ας πούμε, το οποίο να το αναταράξει αυτό, πιστεύω τα επόμενα 5-6 χρόνια το compute που θα χρειαζόμαστε για όλο αυτό θα είναι το inference, δηλαδή μπορεί να είναι από μερικά 3 εκατομμύρια ετησίως μέχρι μερικές δεκάδες τρεις που δεν λέω ότι θα είναι, αλλά ίσως και να είναι. Για να το εξυπηρετήσει αυτό μπορεί να θες τελικά infrastructure, το οποίο να είναι 13, 15, δεν ξέρουμε ακριβώς τα νούμερα. Άρα πιστεύω και TSMC και η Intel και όλες αυτές οι εταιρείες που ότι έχουν ακόμα μεγαλύτερο και πιστεύω ότι θα γίνουν οι μεγαλύτερες εταιρείες του κόσμου. Τίποτα δεν είναι σίγουρο, αλλά αυτό είναι μια, ας το πούμε, εξωφρενική εμπειρία την οποία έχω σαν επενδυτής. Δηλαδή, εγώ και με ένα 20% και με ένα 30% είμαι υπερευχαριστημένος αν αυτό μπορώ να το πετυχαίνω για πολύ καιρό. Και δεν το πετυχαίνω απόλυτα, γιατί το πετυχαίνω μόνο στην Ελλάδα και η Αγγλία με έχει τραβήξει πίσω. Αλλά δεν λέω ότι σαν επενδυτής πετυχαίνω το 20% απόλυτα. Αλλά βλέπετε, ας πούμε, ότι σε αυτή την περίπτωση συμβαίνει κάτι όταν αυτό αφορά ένα ολόκληρο χαρτοφυλάκιο, το οποίο αυτή τη στιγμή λόγω αυτού έχει, ενώ ήταν το μικρότερο από τα τρία, έχω ένα ελληνικό, ένα αγγλικό και ένα αμερικάνικο, αυτή τη στιγμή σε αξία έχει φτάσει να είναι μεγαλύτερο και από το ελληνικό, μεγαλύτερο και από το αμερικάνικο. Και είναι μια εξωφρενική, μια απίστευτη, ας το πούμε, εμπειρία, την οποία και θέλω να τη μοιραστώ. Όχι ότι σημαίνει ότι θα έρχεται συνέχεια, ότι θα έρχεται για πάντα. Και ξέρετε, καμιά φορά ένα 20, ένα 30% το οποίο συμβαίνει για 5 χρόνια είναι πολύ πιο δυνατό από ενός έτους απόδοση. Και δεν λέω ότι δεν είμαι ενθουσιασμένος, αλλά γενικά κοιτάω να κρατάω και να είμαι και επιφυλακτικός σε γενικές γραμμές, αλλά και τη Micron και τη Samsung, οι οποίες είναι οι εταιρείες οι οποίες κυρίως έχουν, αυτό που βλέπετε οφείλεται κυρίως σε αυτές, αλλά έχω και άλλες εταιρείες ημιαγωγών, έχω όλες τις εταιρείες ημιαγωγών, τις οποίες πιστεύω, είναι κάτι το οποίο, ας πούμε, ήθελα να βγω και να το πω με τον πιο γρήγορο τρόπο, μέσα από αυτό το βίντεο, το οποίο θα ήταν όσο πιο σύντομο γίνεται και χωρίς editing που θα μου πάρει καιρό κτλ. Και απλά να το μοιραστώ μαζί σας, γιατί είναι πιστεύω έτσι πολύ εξωφρενική εμπειρία μετά από 25 χρόνια επενδύσεων. Είναι ένα ολόκληρο χαρτοφυλάκιο το οποίο έχει αυτές τις αποδόσεις. Δεν είναι μια μετοχή, δεν είναι κάτι που το έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω, καλύτερη απόδοση ένα χρόνο ήταν 30-40%. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Και καταλαβαίνω γιατί συμβαίνει και όπως είπα είναι και η μεγάλη τύχη να είμαι επενδυτής αξίας, να παρακολουθώ αυτές τις εταιρείες και επίσης να ξέρω κάτι που για μένα ήταν αυτονόητο και το βλέπω καθημερινά, ενώ πιστεύω οι περισσότεροι value investors ενώ είχαν πολύ σωστή σκέψη στον τρόπο που σκέφτονταν, βλέποντας κάποια δεδομένα, κάποια νούμερα, το να βγουν και να φωνάξουν ότι αυτό είναι μια φούσκα, που υπάρχουν φαινόμενα φούσκα σε αυτό, πιστεύω ότι οφείλεται, και το έβλεπα πάνω σε αυτά που γράφουν και πάνω στο πώς εξηγούν, μπορεί η λογική τους να ήταν σωστή και ο τρόπος σκέψης, αλλά πιστεύω ότι πάσχουν πάρα πολύ στο ότι δεν καταλαβαίνουν, δηλαδή θεωρούν ότι τεχνητή νοημοσύνη το ChatGPT και εκεί πιστεύω ότι ήταν η διαφορά και η μεγάλη τύχη. Αυτά λοιπόν. Χάρηκα που τα ξαναείπαμε μετά από τόσο καιρό.